Πάρε μια βαθιά ανάσα. Νιώσε τον αέρα να γεμίζει το σώμα σου και εκπνέοντας άφησε τους ώμους σου να πέσουν. Είσαι εδώ. Είσαι ασφαλής. Πόρα. Παρατήρησε το μυαλό σου. Οι σκέψεις έρχονται σαν σύννεφα που τρέχουν σε έναν θυελλώδη ουρανό. Δεν χρειάζεται να τα σταματήσεις. Δεν χρειάζεται να παλέψεις μαζί τους. Απλά κοίταξε τα. Φαντάσου ότι στέκεσαι στην όχθη ενός ποταμού. Κάθε σκέψη σου είναι ένα φύλλο που πέφτει στο νερό και παρασύρεται. Πρέπει να κάνω αυτό. Δες το φύλλο να φεύγει. Τι θα γίνει αν δες και αυτό το φύλλο να χάνεται στη στροφή? Εσύ δεν είσαι το ποτάμι. Εσύ είσαι ο παρατηρητής στην όχθη. Νιώσε την απόσταση ανάμεσα σε σένα και τη σκέψη σου. Σε αυτό το κενό υπάρχει η αληθινή σου φύση, η αταραξία. Εδώ, στο σημείο 0, οι σκέψεις χάνουν τη δύναμή τους. Είσαι ελεύθερος. Μείνε σε αυτή τη σιωπή. Όταν είσαι έτοιμος, άνοιξε τα μάτια σου. Κλειδώνει.